Λοιπόν, ένα σύντομο βίντεο που επειδή έχω πάρα πολλά προβλήματα με το μικρόφωνο μου και με το αχρηστό το κομπιούτερ μου, το λάπτοπ μου βασικά, με τον ήχο, ας ελπίσουμε πως το βίντεο να γίνει κανονικά record. Το παράπονο μου είναι για το γνωστό Facebook, εδώ με Facebook, αλλά θέλω να μπω τώρα, γιατί έχω νευριάσει πάρα πολλά με το Facebook. Το παράπονο μου είναι ότι περίσατε μου τα. Έκαματε μου τα πεπόνια. Να βρούμε και καμιά εικόνα. Το δάμε, έκαμετε μου τα. Άτε, έκαμετε μου τα. Έτσι μου τα κάματε ρε κουμπάρε. Κοίτα έτσι τεράστια. Βασικά πιο τεράστια που μου τα κάματε. Έκαματε μου τα. Τόσα. Έκαματε μου τα. Τόσα. Έτσι, τόσα μου. Δεν είναι τετράγωνα τα δικά μου. Τόσα μου τα κάματε, έτσι, τόσα. Τόσα δαμέ, τούτα δαμέ, τόσα. Εντάξει. Βασικά πιο μεγάλα, κάματε μου τα... Κάματε τόσα. Τόσα μου τα κάματε. Τόσα. Γιατί τώρα είναι για το Facebook. Είναι το Facebook μου τα πρίσε. Ενώ κάθε βλάκας αλούτος στίχων του λάκκου νομίζει πως είναι famous. Άχρηστος, αγράμματος, αμπάλατος, κούσβος που βάλει το response σε εκείνον το παιδί, το Florian, που απλώς έβαλε την άποψη του και εκείνοι πάνε και κράσουν το και κάνουν share και share με τους φίλους τους και οι friends να το κάνουν share και βοηθιέστε να πιάω views και share και έρχεται μου έτσι ας πούμε δηλαδή τα παπάκια μου είναι τέλος μου τα γάμες ρε κουμπάρε. Πρίσες μου τα images. Την τέλεια εικόνα. Κάμνει zoom in. Τέλος πάντων έτσι μου τα έκαμες. Και ας πούμε ένα γλύψε μου τα ρε καλύτερα να δεις να los νιώθω. Να χαλαρώσω κι εγώ λίγο. Δηλαδή, ας πούμε τώρα μου να μου πεις γουστάριζε, κάμε διαγραφή account, θα θωρεί share, τίποτε. Μα θέμα είναι ότι γουστάρω το Facebook. Είναι εσένα ρε άχρηστε που σε γουστάρω ρε και το καταλάβεις. Αμάν καλές κοπελούες εσύ. Red Bulls. Έτσι κότσινα μου τα γάματε. Έτσι ρε κουμπάρε. Και με λυπάστε. Και δεν μπορείτε να κλείσετε το στόμα σας. Δηλαδή, εσείς σε εκείνους 5, επειδή είστε και famous, σε εκείνους 1000 φίλους σας, να γίνετε και ρεζίλοι και να γίνετε, και συγγνώμη για την έκφραση, πιο μεγάλη πουτάνα. Και τι εννοώ με τούτον? Ότι ας πούμε βγάλετε φωτογραφία των κόλων σας, ύστερα βάλετε βίντεο στο Facebook, για το Facebook που κράζετε, τίνεστε τέλεια, ξέρεις οι κοπελούες βγάλουν και λίγο τα βυζούκια τους,
να πιάνουν τους άντρες. Και ύστερα γίνεσαι και άχρηστη που πάνω, επειδή είναι κάποια πράγματα κοντά στο νου, πως είσαι τόσο κούσβος, που δεν μπορείς να τα καταλάβεις. Κούσβος. Κούσβος. Δεν ξέρω τούτος αν είναι κούσβος. Φαίνεται πως κούσβος, αλλά πρέπει να είναι κούσβος. Περίμενε. Έτω. Εσύ είσαι τούτη. Εσύ είσαι τούτη δάμε. Εντάξει. Που... Έπιατε τι εννοώ. So please, ískaste ή ελάτε γλύψετε μου τα, πέρκει ξυπίστουν. Οκ. Άσε. Bye bye.